centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Τελιγιορίδου, καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα, καλημέρα σας. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα, Μάρκο. Οι εξελίξεις τρέχουν και σχεδόν δεν τις προλαβαίνουμε. Ήδη και κάποια καταστήματα της Καστοριάς, μόλις ανακοίνωσε ο Μάρκος, διαβάζοντας τις ανακοινώσεις τους από το σελίδες στο Facebook, κατά πιο γνωστά μαγαζιά μάλλον και της Καστοριάς, αναστέλνουν τη λειτουργία τους λόγω κρουσμάτων COVID στο προσωπικό τους και μέχρι να γίνουν όλα τα απαραίτητα τεστ και στο υπόλοιπο προσωπικό και οι απαλημμύρες των χώρων. Από την άλλη, η ερχόμενη Δευτέρα είναι μια Δευτέρα που η Καστοριά μπαίνει σε ένα άλλο επίπεδο επιτήρησης και θέλω λοιπόν το δικό σας σχόλιο αν όλα αυτά έγιναν όπως έπρεπε και με την κατάλληλη, θα λέγαμε, προειδοποίηση, ενημέρωση και των τοπικών παραγόντων, γιατί και εδώ γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα. Δεν υπήρξε καμία ενημέρωση στους τοπικούς παράγοντες από ό,τι καταλαβαίνουμε, ναι, από τις δηλώσεις τους χθες. Από την τηλεόραση ανακοινώθηκε ότι η Καστοριά μπαίνει στο επίπεδο 3. Αμέσως μετά από αυτή την ανακοίνωση, η οποία μας ευνηδίασε, τηλεφώνησα τον κύριο Χαρδαλιά για να δω αν πράγματι αυτό είναι πραγματικότητα, γιατί όλα τα στοιχεία τις προηγούμενες μέρες έδειχναν ότι στην πόλη μας και στην περιοχή μας δεν υπάρχει αυτό το υλικό φορτίο που να δικαιολογεί μια τέτοια απόφαση. Αυτή η ένταση, ναι. Αυτό που μου είπε είναι ότι υπήρχαν σποραδικά κρούσματα αλλά συνεχόμενα και ότι τα δικά τους κριτήρια λένε ότι πρέπει να μπούμε στο επίπεδο 3. Εντύπωση προκαλεί βέβαια το γεγονός ότι ούτε ο κυβερνητικός βουλευτής αλλά ούτε άλλοι θεσμικοί φορείς της πόλης γνώριζαν για το θέμα αυτό. Και προσωπικά θα έλεγα ότι σε μένα προκαλεί και αρνητική εντύπωση το γεγονός ότι δεν ενδιαφέρθηκαν να μάθουν τι ακριβώς συμβαίνει. Και το βασικό ερώτημα που τίθεται πλέον με αυτή την απόφαση είναι αν έγιναν όσα έπρεπε να γίνουν από την πλευρά της κυβέρνησης για να αποφύγουμε αυτή την κατάσταση. Πάντως ο κύριος Τζικαλάγια σήμερα πριν από λίγο μας ανακοίνωσε ότι ουσιαστικά από Δευτέρα, ακόμη και αν είσαι και στα χαμηλότερα επίπεδα, παραδείγματος χάρη για το βραδινό ωράριο καταστημάτων, θα ισχύει, θα κλείνουν παντού καταστήματα έστω και λίγο αργότερα. Θα αλλάζουν πολλά πράγματα από Δευτέρα. Έχετε τέτοια ενημέρωση εσείς? Διαχωρίστηκε η χώρα σε 74 περιφέρειες, από τις οποίες υπάρχουν 4 βαθμοί ετοιμότητας και όλη η χώρα πλέον μπαίνει σε αυτούς τους βαθμούς. Ναι. Εμείς μπαίνουμε στο επίπεδο 3. Γι' αυτό σας στην λέω αρχή ότι το 3, βασικό διευκρινίζει ζήτημα, ο κ. Τζικαλάγιας, στην αρχή του 3. Δεν ξέρω τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Στην αρχή του 3 και μέσω του 3. Και, είμαστε στο 3. Είμαστε υποχρεωμένοι να εφαρμόσουμε συγκεκριμένα μέτρα. Και όσον αφορά αυτό που είπατε για τα ωράρια των μαγαζιών και όσον αφορά το ότι θα πρέπει να φορούμε μάσκες σε εσωτερικούς και εξωτερικούς χώρους, ότι πρέπει να υπάρχουν ειδικά μέτρα στις δημόσιες υπηρεσίες. Το ζήτημα είναι ότι έχουμε πει σε αυτό το επίπεδο. Αλλά το κύριο θέμα είναι, έγιναν αυτά που έπρεπε να γίνουν για να μην πούμε στο επίπεδο αυτό? Έγινε αυτό που φωνάζουμε τόσο καιρό και εμείς ως αξιωματική αντιπολίτευση αλλά και η ίδια η κοινωνία για το τι συμβαίνει στα σχολεία? Έχουμε σήμερα λοιπόν το παράδοξο στις σχολικές τάξεις να στηβάζονται παιδιά στον αριθμό 25 με 27 και τα παιδιά αυτά, ενώ είναι στηβαγμένα μέσα σε 30 τετραγωνικά όπως συμβαίνει με το τρίτο γυμνάσιο που ακόμη δεν έχει απαντήσει η κυρία Κεραμέο στην ερώτηση που της έκανα, τα ίδια παιδιά αν πάνε στην πλατεία Ομόνιας ή στο πάρκο Ολυμπιακής Φλόγας θα έχουν επιπτώσεις. Που είναι ανοιχτή η χώρη και πολύ μεγαλύτερη. Δηλαδή εδώ υπάρχουν παράλογα πράγματα. Στο τρίτο γυμνάσιο, να το πάρουμε συγκεκριμένα που υπάρχει το συγκεκριμένο θέμα. Στην πρώτη τάξη, το Α1 και το Α2 αποτελούνται από 25 και 26 παιδιά που στηβάζονται σε τάξη το 30 και 32 τετραγωνικών. Αλλά αν είναι πάνω από 9, απαγορεύεται να είναι στις πλατείες.
αυτό η κυβέρνηση και πολύ καιρό έχουμε πει ότι είναι δεν αλήθεια έχει ότι έχει εφαρμόσει... παράδοξα όλη αυτή η ιστορία. Αλλά... Μα βέβαια είναι παράδοξο και παράλογο. Πρέπει δεν να πούμε έχει ότι... εφαρμόσει τα μέτρα που θα έπρεπε να εφαρμόσει, που εφαρμόζονται σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Και χώρες. Εστιάζουμε πια την προσοχή μας σε νεότερους ανθρώπους. Δηλαδή από αυτές τις μέρες έχουμε σε στρατόπεδο, έχουμε στο 7ο δημοτικό, έχουμε στο πρώτο γυμνάσιο. Στην πρώτη τάξη. Έχουμε στο πρώτο γυμνάσιο του Άργους. Έχουμε δηλαδή, έχουμε τώρα στα νυχτερινά μαγαζιά που τα ίδια επαναλαμβάνω ανακοινώνουν την αναστολή της λειτουργίας τους λόγω των κρουσμάτων σε κάποια μέλη του προσωπικού τους. Και στα σχολεία λοιπόν, και στους εργασιακούς χώρους, ακριβώς, και στα σχολεία και στους εργασιακούς χώρους υπάρχουν πολλά προβλήματα. Και το πρόβλημα των σχολείων το αναφέρω, γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό το ότι υποχρεώνονται σήμερα με την επιλογή της ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας να βρίσκονται μέσα στις τάξεις για 5 ώρες με μάσκα, ο ένας δίπλα στον άλλον με τρομερό συνωστισμό, και από την άλλη δεν μπορούν τα ίδια αυτά άτομα, 25 στον αριθμό, να πάνε σε ένα κατάστημα εστίασης ή σε μια πλατεία. Και αντί να φροντίσει η κυβέρνηση για την υγειονομική ασφάλεια των μαθητών, των καθηγητών, των δασκάλων και γενικότερα της εκπαιδευτικής κοινότητας, αποβάλλει, λέει, στην εξαποστάσεως εκπαίδευση όσους συμμετέχουν στην κατάληψη. Ναι, αυτά έχουν λήξει. Και όλο αυτό πάλι στο πλαίσιο της ατομικής ευθύνης, γιατί δεν αναλαμβάνουν την δική τους κυβερνητική ευθύνη. Με όλα αυτά που συμβαίνουν λοιπόν στο νομό μας, κύριε Τελεγυρίδη, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο τελικά. Σωστά μπήκαμε ή μπαίνουμε στο επίπεδο 3 από Δευτέρα ή λάθος? Κύριε Νατσούλη, εγώ δεν έχω όλα τα στοιχεία της επιδημιολογικής έρευνας. Αυτό το κάνουν οι ειδικοί. Οι ειδικοί λοιπόν είπανε ότι θα πρέπει να μπούμε στο επίπεδο 3. Αυτό λοιπόν ρώτησα και τον κύριο Χαρδαλιά και μου είπε με βάση τους ειδικούς αποφασίστηκε αυτό. Εκείνο όμως το οποίο εγώ τονίζω και δεν είναι ζήτημα κριτικής αλλά είναι πραγματικότητα, είναι ότι ούτε στην εκπαίδευση, ούτε στην υγεία, ούτε στους εργασιακούς χώρους, ούτε στα μέσα μαζικής μεταφοράς έγιναν αυτά που έπρεπε να γίνουν. Με πολύ λίγα τεστ, για παράδειγμα, στους εργασιακούς χώρους δεν λήφθηκαν τα μέτρα που έπρεπε να ληφθούν και βλέπουμε εργοστάσια με δεκάδες και εκατοντάδες κρούσματα. Στους οίκους ευγυρίας δεν εφαρμόστηκαν υγειονομικά πρωτόκολλα. Δεν θωρακίστηκε η χώρα υγειονομικά. Αυτή τη στιγμή στο δημόσιο σύστημα υγείας, όσο και αν προσπαθούν να παρουσιάσουν μια διαφορετική πραγματικότητα, εργάζονται 5.000 μόνιμοι εργαζόμενοι λιγότεροι από όσους εργάζονταν τον Ιούλιο του 2019 που ανέλαβα την κυβέρνηση. Τους παραδώσαμε 560 κλίνες ΜΕΘ όταν είχαμε παραλάβει 430. Μέχρι να αρχίσει η πανδημία δεν έκαναν ούτε μία και προχθές ανακοινώσανε 1.000 κλίνες μέσα στις οποίες περιλαμβάνουν τις κλίνες του ιδιωτικού τομέα που ήδη υπήρχαν. Εν μέσω πανδημίας, με αυτή την έκρηξη, με όλα αυτά που συμβαίνουν, δεν έχουν κάνει προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, ούτε αυτές που ήταν προγραμματισμένες από την δική μας κυβέρνηση και εγκεκριμένες και από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Το ίδιο συμβαίνει με τους εκπαιδευτικούς. Αυτή τη στιγμή έχουμε 20.000 λιγότερους αναπληρωτές. Με δεδομένα λοιπόν όλα αυτά και βρισκόμαστε πάντα αρχές του Οκτώβρη, από Δευτέρα επαναλαμβάνω στο επίπεδο 3 Καστοριά, τι προβλέπετε για τον υπόλοιπο χειμώνα για την περιοχή μας? Κοιτάξτε, εμείς θα πρέπει να ακολουθήσουμε τις οδηγίες της επιστημονικής κοινότητας και ναι, λέω, πιστεύετε ότι με αυτά τα mini lockdown, με τα μέτρα αυτά, θα περιορίσουμε την ιστορία αυτή ή δεν περιορίζεται αυτή η ιστορία? Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο και αυτό το αποδείξαμε όλοι και στο πρώτο κύμα, που παρόλο που η δική μας περιοχή ήταν από τις περιοχές που είχε τα περισσότερα κρούσματα στη χώρα για ειδικούς λόγους και ειδικές συνθήκες, καταφέραμε να είμαστε μια περιοχή που υπάρχουν πολύ λίγα κρούσματα, περίπου 10 κρούσματα την τελευταία εβδομάδα. Θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορεί η αντιμετώπιση του κορονοϊού να έγκυται μόνο στην ατομική ευθύνη του καθενός. Οι πολίτες θα προστατεύσουν και τον εαυτό τους και την οικογένειά τους και τον κοινωνικό τους περίγυρο. Η πολιτεία όμως έχει την ευθύνη να προστατεύσει
και την υγειονομική ασφάλεια με την ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, ακόμα δεν έχουμε πνευμονολόγο στην Αστυνομία, ναι. Και τα σχολεία μας με την πρόσληψη περισσότερων αναπληρωτών καθηγητών, με την πρόσληψη προσωπικού καθαριότητας. Υποχρεώνεται σήμερα το προσωπικό καθαριότητας του σχολείου, που δεν έχει αυξηθεί ούτε κανένα άτομο σε σχέση με την εποχή πρώτης πανδημίας, να καθαρίζει τα σχολεία και ενδιάμεσα στα διαλύματα, και έχουμε τα φαινόμενα ένα άτομο, για παράδειγμα, που είναι στο προσωπικό καθαριότητας, να έχει να καθαρίσει ένα σχολείο 300 και 400 τετραγωνικών. Θα προκύψουν και άλλα θέματα, κυρία Τελεγιορίδου. Αλλά και ενδιάμεσα στα διαλύματα. Θα προκύψουν και άλλα θέματα από Δευτέρα, διότι έχουμε μεταφορές μαθητών. Τι θα ισχύει στις μεταφορές? Στα ταξί, δύο άτομα. Στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Δύο άτομα ακούμε από τη Δευτέρα θα ισχύει για τα ταξί. Πώς θα μεταφέρουν τα παιδιά που μπαίνουν πέντε στο ταξί τώρα μέσα, τέσσερα πόσα μπαίνουν? Μα γι' αυτό εδώ και πολύ καιρό φωνάζουμε. Ή στα αστικά, ή στα λεωφορεία, δεν ξέρω αν αλλάζει κάτι και εκεί με το επίπεδο 3. Δούμε. Αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα και όσον αφορά την εστίαση και όσον αφορά τους χώρους άθλησης και όσον αφορά τα μουσεία, όσον αφορά τις δημόσιες υπηρεσίες, τους παιδότοπους. Αλλά θα πρέπει η πολιτεία να δώσει και όλα εκείνα τα εφόδια για να αντιμετωπιστεί αυτή η κατάσταση, να αυξήσει τα αστικά δρομολόγια. Τι θα κάνουμε? Είναι μια έκτακτη κατάσταση, αλλά δεν έχουν πάρθει τα μέτρα που έπρεπε να πάρθουν για να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο και να αποφύγουμε την κατάσταση αυτή. Δεν εκμεταλλευτήκαμε σαν χώρα το ότι πήγαμε πολύ καλά στο πρώτο κύμα της πανδημίας. Δεν αξιοποιήσαμε αυτό το τετράμινο, πεντάμινο που είχαμε μπροστά μας, και ενώ δεν το αξιοποίησε η κυβέρνηση, ώστε σήμερα να πούμε ότι είμαστε μια πραγματικά ασφαλής χώρα και περιμένουμε τα χειρότερα. Ελπίζω να μην έρθουν. Κυρία Τελιγιορίδου, θέλω λίγο να γυρίσουμε σε αυτό που είπατε στην αρχή. Θέλω να σας ρωτήσω, εάν θεωρείτε ότι υπάρχει πολιτικό ζήτημα ή πολιτικές ευθύνες στο ότι οι τοπικοί θεσμικοί φορείς μαθαίνουν το τι γίνεται για την Καστοριά από τις τηλεοράσεις? Θεωρώ ότι αυτό δεν θα έπρεπε να συμβεί. Προφανώς δεν είναι οι τοπικοί παράγοντες ή ο κυβερνητικός βουλευτής αυτοί που θα πάρουν τις αποφάσεις. Όμως θα πρέπει να υπάρχει μία ενημέρωση, να ξέρουμε τι γίνεται. Δεν μπορεί στα καλά καθούμενα να ακούμε από την τηλεόραση και κανένας τους να μην έχει ιδέα. Να μας πούνε τα πραγματικά στοιχεία, πόσα κρούσματα έχουμε, τι μοντέλα υπάρχουν για τη διασπορά του ιού στην περιοχή μας. Να γνωρίζουμε τι γίνεται για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Το ακούνε από την τηλεόραση, και χθες άκουγα και σε τοπικό κανάλι τηλεοπτικό ότι ενημερώθηκαν από τους δημοσιογράφους. Η ευθύνη των ανθρώπων που έχουν θέσεις ευθύνης είναι να είναι ενήμεροι, τουλάχιστον να γνωρίζουν την κατάσταση και να προσπαθήσουν να συμβάλλουν στην αντιμετώπιση της. Λοιπόν, κυρία Τελιγιορίδου, μένουμε σε αυτά. Μένει να δούμε πώς θα λειτουργήσει το όλο από το θέμα από την Δευτέρα. Από Δευτέρα για 14 ημέρες. Μπαίνουμε σε αυτό το τρίτο επίπεδο. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Μου έχουν έρθει εμένα στο Messenger 2-3 μηνύματα από ακροατές μας για την απόφαση της Χρυσής Αυγής. Αν θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο. Κοιτάξτε, είναι μια ιστορική απόφαση, η οποία δείχνει ότι το πολιτικό μας σύστημα και η δικαιοσύνη μας μπορεί να προστατεύσει τον ελληνικό λαό και το δημοκρατικό μας πολίτευμα από ανθρώπους οι οποίοι είχαν όλο το προηγούμενο διάστημα ακραίες και εγκληματικές συμπεριφορές. Είναι μια απόφαση την οποία νομίζω ότι καλωσορίζει το σύνολο του πολιτικού συστήματος που ανήκει στο δημοκρατικό τόξο, και ευτυχώς με την απόφαση αυτή ξεκαθαρίζουμε ότι η χώρα μας δεν έχει καμία σχέση με τον ναζισμό και τον φασισμό, τις ακραίες και ολοκληρωτικές αυτές ιδεολογίες, οι οποίες σπέρνουν το μίσος και τη διχόνοια στην κοινωνία μας και φτάνουν σε ακραίες στιγμές, όπως ήταν η δολοφονία του Φίσα, δολοφονίες μεταναστών, επιθέσεις σε Αιγύπτιους αλλιεργάτες, επιθέσεις σε συνδικαλιστές του Κομμουνιστικού Κόμματος. Αυτά τα πράγματα είναι ανεπίτρεπτα
και ελπίζω η απόφαση αυτή να είναι η αρχή για την εξάλληψη των φαινομένων αυτών. Ο αγώνας βέβαια πρέπει να είναι καθημερινός, γιατί η δικαστική αυτή απόφαση δεν μπορεί αυτομάτως να εξαλείψει αυτά τα πολύ αρνητικά και δυσάρεστα φαινόμενα. Πιστεύω ότι όλοι μαζί θα πρέπει να αγωνιστούμε ώστε να έχουμε την εδραίωση της δημοκρατίας στην πατρίδα μας. Centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς, με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς, centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.